Zombie Apocalypse. Lucky Wars. Ξέρω έλειπα 3 μέρες, αλλά την πρώτη μέρα που έλειπα έπρεπε να κάνω update το λόγο. Και εδώ έχει πάρα πολλά. Τι είναι όλα αυτά? Ναι. Έπρεπε να το κάνω update. Τι ακούγεται έτσι? Σαν να σκάβει κάποιο μπροστά εμένα. Ναι. Δεν μπορούσα να κάνω βίντεο γιατί κολλούσε το σήμα επειδή έκανα update. Πάμε σε αυτόν. Αντίο. Το σπάσε. Το σπάσε. Ναι, γιατί να το άφηνε. Ω. Χάτσε γι' αυτός. Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Φωσή. Πάμε κι άλλον ένα γύρο. Τη δεύτερη μέρα είχα κάπου να πάω και δεν μπορέσα. Και τη τρίτη μέρα δεν ξέρω. Βαριόμουν, δεν θυμάμαι. Αλλά βαριόμουν νομίζω. Ή έπαιζα LOL. Έπαιζα LOL γιατί ήθελα να ανέβω. Είχα να παίξω πολύ καιρό. Αλλά χάσαμε και τα items, τέλεια. Πες, απλά πες. Ωραία. Δεν έχουμε πράγματα. Πάμε σε αυτό που δεν έχει τίποτα. Ωπ, ωραίο κόλπο. Ναι. Σώθηκα. Έλα. Ναι. Εντάξει. Τι ήταν αυτό που έκανε? Άλλη μια πανοπλία που έπεσε στο πάτο. Ποιο πάτο? Ό,τι και να γίνει εγώ θα τα ανεβάσω το βίντεο. Γιατί προσπαθώ τόση ώρα να κάνω ένα βίντεο. Ουφ. Πάμε. Ωραία. Αυτός το έχει πάρει. Και αυτό το έχει πάρει. Έλα. Έλα, δεν έχω τίποτα. Σε βοηθάω κι εγώ. Τώρα τι κάνω αυτό? Είναι και όλος εκεί κάτω. Ναι, σπάσω. Ναι, μπράβο. Ωραία μου το κάνεις. Δεν ξαναβάς δες. Knockback εγώ. Knockback. Όπως λέει. Οπ. Ουφ. Τρόμαξα. Έλα. Τα Blaze Boom φύγανε. Αντίο. Εντάξει. Πανοπλία επιτέλους. Επιτέλους πανοπλία. Χρειάζομαι μια πανοπλία. Άμα ακούγεται ένας ήχος είναι το ποντίκι μου. Κάνω jitter click για τα blocks. Όπως αυτό.
Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο, κλείνω. Δεν μπορώ άλλο, δεν γίνεται.